Λοιπόν, πρώτον, είμαστε εδώ. Βγαίνω, στρίβω. Μόλις ολοκληρώσω την κίνηση αυτή, τότε η Αγγελική ξεκινάει την επόμενη κίνηση. Που είναι εκεί. Πρέπει να είναι διαγώνια και όχι μπροστά μου. Έξω, τένκαν, γυρνάει και σπρώγνει. Όταν λέω σπρώγνω, δεν εννοώ αυτό, ώστε άμα φύγεις προς τα πίσω, να γίνει αυτό. Εντάξει, βάζω το βάρος μου, φύγε πίσω, αλλά έχω σταθερότητα. Εντάξει, με το τένκαν πάει εκεί. Αν είμαι γρήγορος, χτυπάω εγώ πρώτος. Πάνω της. Εντάξει, όλο μου το βάρος πάνω της. Όλο το σώμα γλιστράει πάνω της. Αν πάει το χέρι μου μπροστά της, το αφήνει. Το αφήνεις. Εντάξει, για να το συνηθίσει να το μάθετε. Πάνω της. Τένκαν. Αλλάζει γωνία, μπαίνω. Εντάξει. Κίνηση στο χέρι. Πάει εκεί, αλλά κατευθείαν μπαίνει. Εντάξει. Άρα πρέπει εγώ να φύγω από εδώ πια. Μπαίνεις. Φεύγω από μπροστά της. Αλλάζω γωνία. Πάει εκεί και σπρώγνει. Νιώθω ότι σπρώγνει. Πρέπει εγώ να φύγω από εδώ. Αυτό το πόδι. Εντάξει, προσέξτε λίγο τις αλλαγές στα πόδια. Μετά από εδώ, θέλω να φύγω πάλι έξω από την ευθεία της, αλλά να μην σταματήσω να είμαι επιθετικός. Δηλαδή, εδώ επιτίθεμαι. Αυτό το πόδι έρχεται σαν να κάνει επίθεση. Επίθεση στο Ιάκο Χάμ. Το πιάσιμο. Αυτό είναι επίθεση. Εντάξει. Είναι αυτό. Κάνεις τένκαν. Κάνεις τένκαν. Δεν είμαι καθόλου καλά εδώ. Ωραία. Αλλάζω γωνία. Αλλάζω γωνία. Την ώρα που αλλάζω γωνία, το πρώτο που κάναμε το κοκκίου νάγκε, έκανε η Αγγελική επίθεση. Κατευθείαν. Μπουμ. Πρέπει να μπεις. Δεν με φτάνεις. Γι' αυτό λέμε μπαίνουμε. Εντάξει. Δεύτερο. Ξανά. Άλλαξε. Κάνω επίθεση, κάνεις τένκαν. Αλλάζω γωνία και προλαβαίνω να μπω εγώ. Άλλαξε τα πόδια σου. Έτσι. Τώρα το επόμενο ενδεχόμενο. Κάνω επίθεση. Πάω εδώ και η επόμενη μου κίνηση είναι αυτή. Από εδώ. Τι θα κάνει. Ωραία. Κάνω τένκαν. Αλλάζεις. Μάζεψε το χέρι σου. Μάζεψε αυτό το χέρι. Και δεν με φτάνει εύκολα. Ωραία. Και πάνω να με χτυπήσεις εκεί. Ωραία, πάμε. Επόμενη κίνησή μου. Άρα, πώς το κάνουμε τώρα αυτό. 1, 2, υποτίθεται ότι έχετε αυτό το χτύπημα. Έρχομαι εδώ. Περνάς. Και κάτω. Ένα, 2, φαντάζομαι ότι έρχεται ένα χτύπημα από εδώ. Περνάω από κάτω, αλλάζει γωνία και σε πάνω στο μηνό. Αλλαγή, αλλαγή, περνά. Κάνε ούτσι, κάιτε ούτσι. Άνοιξε, άνοιξε και γλίστρα. Ωραία. Μην μπεις, απλά γλίστρα κάτω από το χέρι μου. Όταν άλλος πάει εκεί, το λογικό που να κάνω εγώ είναι αυτό. Εντάξει, γιατί εδώ δεν είμαι καλά. Δεν μπορώ να κάνω κάτι. Μπορώ να τη χτυπήσω, αλλά δεν έχει δύναμη. Θέλω να πάω εδώ για να δημιουργήσω δύναμη. Άρα, και κατευθείαν εδώ προχωράει μπροστά, μπροστά. Ένα, 2, 3, 4. Πάντα μιλάμε με σενάρια, έτσι. Δεν ξέρουμε τι μπορεί να συμβεί, αλλά μιλάμε τώρα για σενάρια που στείλουμε στο μυαλό μας. Κάνω την πρώτη κίνηση, κάνει την πρώτη της κίνηση. Ωραία. Πάλι κάνει ένα αριστερό κροσέ, αλλά τώρα δεν προλαβαίνω να περάσω από κάτω. Το μόνο που προλαβαίνω είναι να κάνω αυτό.
εδώ. Να βάλω μπλοκ. Εντάξει. Άρα από εδώ, μπλοκ μέσα. Τένκαν, αλλάζει, μπλοκ μέσα. Έξω από την ευθεία. Στρίβω, αλλάζει γωνία. Κάνει επίθεση από εδώ, μπλοκάρω και μπαίνω κιόλας. Αλλά δεν περνάω από κάτω, δεν κάνουμε δηλαδή αυτό που κάναμε πριν. Ωραία, τώρα απλά μπλοκάρω εδώ. Αυτό το χέρι μου είναι εδώ γιατί μπορεί να με χτυπήσει το άλλο χέρι, να υπάρχει αυτό το χέρι εδώ. Και με αυτό το χέρι ή με το πόδι χτυπάω. Δεν μας ενδιαφέρει πώς θα χτυπήσω, μας ενδιαφέρουν οι κινήσεις μας τώρα. Έτσι, εδώ ανοίγω, μπαίνω. Πάμε, κοκκινούνακι. Εντάξει, εγώ δεν ξέρω αν το κάνετε εσείς, αν βλέπετε βίντεο στο YouTube από Aikido και αυτά. Όποιος βλέπει. Εγώ όποτε εδώ Aikido και εδώ, ότι συμβαίνει αυτό το πράγμα, δηλαδή κάνω εγώ τένκαν, γυρνάω πλάτη, αρχίζει αυτός τρέχει γύρω μου και μετά κάνω αυτό, αλλάζω κανάλι. Εντάξει, πάω σε επόμενο βίντεο. 1, 2. Ποια είναι η κίνησή του που πρέπει να κάνει? Αυτή. Εντάξει, άμα κάνω εγώ αυτό, I'm fucked. Okay. Άρα έχει κάνει αυτή την κίνηση και η επόμενη κίνηση είναι αυτή που λέγαμε πριν. Είναι επίθεση εδώ, έξω. Φεύγω. Χωρίς να κουνήσω το πίσω πόδι, κάτω. Άρα, ήρεμη, τα χέρια μου εδώ, αφού κάνουμε σόμεν. Τένκαν, για να αλλάξω γωνία, αλλάζει γωνία και κατευθείαν μπαίνει. Έξω, μπαίνεις, σπρώχνεις, κάτω. Επειδή το σόμεν σαν επίθεση, στην πραγματικότητα είναι ένα 4-5% μπορεί να συμβεί. Ωραία, μόνο σε κάνα μπαρ με κάνα μπουκάλι, μόνο έτσι υπάρχει αυτή η κίνηση στην πραγματικότητα. Στην πραγματικότητα είναι ευθεία μπουνιά, άρα κάνουμε μεν ούτσι. Ωραία, όχι μπουνιά, δάχτυλα, έτσι, ευθεία. Αυτό. Πάμε από εδώ και πέρα με μεν. Τώρα πια αλλάζω. Και όταν κάνω ήρεμη είμαι έτσι. Και χωρίς τα χέρια θέλω να βρεθώ εδώ. Βάζω όμως τα χέρια γιατί δεν ξέρω ότι στην πραγματικότητα τι κάνει. Μπορεί να έρθει άλλο χτύπημα από εδώ και να μην το έχω δει. Ωραία, εδώ, κάτω. Εντάξει, χωρίς δεύτερο βήμα στην αρχή. Είπαμε, 1, βγαίνω έξω. Δεν μπορώ, να προσθέσω ότι δεν μπορώ να κάνω ήρεμη σε κάτι που δεν το ξέρω και τι θα γίνει και τι θα περιμένω. Δηλαδή, επειδή τώρα ξέρω, μπορώ να κάνω αυτό. Εντάξει, να βγω στην πλάτη του. Αλλά αυτό στην πραγματικότητα θα συμβεί μία στις 1000. Άμα δεν ξέρω τι θα κάνει ο άλλος. Εντάξει, γιατί άμα θα σου κάνω εγώ ένα μεν, γιατί μπορεί να του κάνω το μεν με αυτόν τον τρόπο που έλεγα πριν του Κώστα. Να βγω έξω από την ευθεία και να κάνω επίθεση. Καταλάβατε, δεν υπάρχει περίπτωση. Επομένως, η πρώτη μου κίνηση έρχεσαι, είναι εδώ, είναι πλάι. Και στρίβω το σώμα μου από εδώ. Κάτω, έξω, ρίγνω. Γιατί το κάνω με μία κίνηση. Είμαι εδώ, στρίβω, αυτό βασικά είναι χτύπημα εδώ, έτσι. Εντάξει, στρίβω, χτυπάω. Έρχεται να με χτυπήσει, φεύγω από την ευθεία και ταυτόχρονα χτυπάω εγώ. Αυτή είναι η τεχνική που κάνουμε σήμερα. Άρα, έξω, χέρια εδώ, χτυπάω, παπ, αλλάζουμε γωνία, ξανά έρχεται να χτυπήσει με το μπροστά πόδι. Τώρα, ο πρώτος τρόπος που δείξαμε είναι αυτός, δηλαδή πάει και την ώρα που κάνει επίθεση φεύγω και χτυπάω με τη μία. Και ο δεύτερος τρόπος είναι την ώρα που βρίσκεται εκεί και πάει να κάνει επίθεση, φεύγω πιο πολύ και κάνω βήμα. Εντάξει, είναι τελείως διαφορετικά. Όλα είναι μέχρι εδώ το ίδιο, μέχρι σε αυτό το σημείο είμαστε το ίδιο. Εδώ αντί να κάνω αυτό και αυτό. Τι διαφορά έχει στην πραγματικότητα είναι ότι αφού
πάει εκεί και πάει να πει βγαίνω. Και χρησιμοποιώ το πόδι μου είτε για να χτυπήσω με το γόνατο, είτε για να χτυπήσω κλωτσιά, δεν ξέρω τι να είναι, αλλά το πόδι μου έχει αυτή τη χρησιμότητα. Είναι κλωτσιά πια. Προηγούμενος τρόπος ήταν 1, 2, 3 με τη μία και αυτός ο τρόπος είναι 1, 2, έξω και μέσα. Εντάξει, πάμε. Μπουνιά. Έτσι. Είμαι εδώ. Βλέπετε είμαι πολύ μακριά από την πλάτη. Από την πλάτη του. Εντάξει. Άρα εδώ θέλω να τον σπρώξω και να βγω εδώ. Ο Κώστας τι θέλει να κάνει? Αυτό. Εντάξει, όχι να τρέχει γύρω μου. Άρα όπως έχουμε φτάσει λοιπόν, έχουμε φτάσει σε αυτό το σημείο, τον σπρώχνω, πάει εκεί. Πήγαινε εκεί που πρέπει. Πάω εγώ. Εντάξει, ωραία. Άρα, φεύγω, σπρώχνω, φεύγει και πάω εγώ. Δεν τρέχει αυτός γύρω μου. Ένα, σπρώχνω, αλλάζει θέση. Μέσα. Έλα, πάμε. Κάνω το πρώτο μου, εσύ γλιστράς από εκεί και το δεύτερο μου. Εντάξει, γιατί αυτό είναι το πιο ρεαλιστικό πράγμα. Άρα πάμε αργά πολύ. 1, 2. Σε πολλά μαθήματα έχω πει ότι δεν μένω πολλή ώρα στο ίδιο σημείο. Επειδή ξέρω ότι μπορεί να έρθει δεύτερο, πρέπει να κάνω κάτι. Βουμ. Αλλάζω γωνία και χτυπάω. Το χτύπημα αυτό μπορεί να μην έχει δύναμη, αλλά είναι τουλάχιστον σημαντικό. Φαπ. Εντάξει, και να βάλουμε και μια τεχνική μέσα. Να κάνουμε συγχωνάκι. Αργά. 1. Αυτό το μαζεύεις κατευθείαν. 2. Έτσι, για να κάνω και μια τεχνική. Άρα να συνηθίσετε ότι στο μυαλό σας ότι εδώ δεν τελειώσαν όλα. Εδώ δεν τελειώσανε. Εντάξει. Έχει δεύτερο χέρι, έχει κεφάλι, έχει γόνατα, έχει αγκώνες, έχει πόδια. Εντάξει. Μην νομίζετε ότι αυτό και τελείως και μετά τον κάνω ό,τι θέλει. Θα κάνει κάτι άλλο. Κάνει 1, 2. 1, 2. Μην κάνεις τίποτα άλλο, μόνο το πρώτο βήμα. 1, 2. Το επόμενο κομμάτι είναι κάνω 1. Αν προλάβει να μου κάνει εδώ τεχνική πριν μαζέψω το χέρι μου, στρίψε κάνει μου οίκιο. Έχει καλός. Αν δεν προλάβει, θα φύγει κατευθείαν, θα κάνει τένκαν. Και θα κυνηγήσει αυτό το χέρι. Να κάνει κάτι. Να κάνει και οίκιο. Έλα εσύ 1, 2. Πρώτη κίνηση λοιπόν. Φεύγω λίγο από την ευθεία. Αν προλάβω κάνω αυτό. Αν προλάβω και δεν το μαζέψει. Εντάξει, αν το μαζέψει, πάω να χτυπήσω εκεί. Πάω να χτυπήσω. Αυτό το χέρι μου έρχεται εδώ. Μην κάνετε αγώνα ποιος το κάνει πιο γρήγορα. Εντάξει, θα βάλετε ένα ρυθμό. Δηλαδή η ταχύτητά μας θα είναι 1, 2, 3, 4. 1, 2, πας πιο γρήγορα. 2, 3, 4. Για παράδειγμα. Ό,τι τεχνική θέλετε, ή στο ένα χέρι ή στο άλλο. Εντάξει. Ρυθμό σε αυτή την ταχύτητα. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Πιάσαμε λίγο σιγερά. Ωραία. Και σκεφτώ ότι εγώ εδώ πέρα θέλω να το κάνω οίκιο. Εσύ θα βάλεις κόντρα, αντίσταση, τα πάντα. Εντάξει. Θα προσπαθήσετε να δουλέψετε. Δηλαδή, σκέφτομαι, πιάσε μου και το χέρι, ξέρω εγώ τι να είναι. Οίκιο. Εντάξει, σκέφτομαι εκείνη την ώρα. Μην παλεύετε με πολύ δύναμη, γιατί θα κουραστείτε. Κάνε μου εσύ τεχνική, για να καταλάβεις εσύ μια τεχνική κάτι τι θέλεις. Ό,τι σου σκεφτείς. Εντάξει, για να καταλάβετε πόση κόντρα βάζω. Δεν βάζω πολύ κόντρα, είναι πολύ χαλαρό το χέρι μου, πάμε. Αλλά κουνάω το σώμα μου. Πάμε. Πάμε. Σκέψου κάτι άλλο, έχω κι άλλο χέρι. Μπράβο, μπορεί να με απασχολήσεις.
Απλά αφήστε το μυαλό σας ελεύθερο, αλλά μην παλεύετε με δύναμη. Χαλαρά όπως έδειχνα εγώ. Εδώ, χαλαρά. Κάνω εγώ, πιάσε με κι εσύ, σε πιάνω κι εγώ, δεν ξέρω τι γίνεται εδώ πέρα. Εντάξει, αν βγει, βγήκε. Μην με αφήνεις, θα προσπαθείς, δηλαδή μην βάλεις κόντρα, κουνήσου, φύγε. Εντάξει, καταλαβαίνεις, εκεί, έτσι. Βλέπετε, δεν βάζουμε κόντρα. Πάμε. 5. Δεν